Βλέπετε όλο το Ευαγγέλιο, αυτά τα οποία περιγράφει, μην κρίνετε τον άλλον, μην αμφισβητείτε, ότι όταν διακονείς τον άλλον, διακονείς εμένα, όταν αγαπάς τον άλλον, αγαπάς εμένα, αυτά που είπατε, λίγο να βάλουμε μέσα ενδεχόμενα. Είναι ίσα από το Χριστείο. Μόνος του άνθρωπος, δεν έλεγαν παλιοί, δεν μπορεί να πάει, δεν είναι ούτε στο παράδοσο, και για μόνος του, ούτε στο παράδοσο. Να ξέρουμε ότι η μοναξιά και η αποξέρωση θα είναι ένας κοινωνιολογικός καρκίνος, ο οποίος ήρθε χτυπάει την πόρτα στην πολύ μοναξιά. Δυστυχώς αντικαταστήσαμε το ανθρώπινο πρόσωπο από αυτό εδώ. Γιατί είναι χρήσιμο, μας βολεύει. Έτσι. Είναι πολύ πιο εύκολο να κάτσω λίγο στο τηλέφωνο να μιλήσω, από να πω σε κάποιον, έλα, πάμε και να πούμε, να σε δω, να δω το πρόσωπό σου, να κάτσω μαζί σου. Και συνήθως οι προφάσεις σε όλα αυτά είναι γιατί έχουν δημιουργηθεί τα δεδομένα.